Τρία μικρά εξοπλιστικά προγράμματα, τα οποία όμως θα πολλαπλασιάσουν τις δυνατότητες των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, αναφέρει στην έγκυρη καθημερινή ο Βασίλης Νέδος. Πρόκειται για την αγορά έναντι 25 εκατομμυρίων ευρώ τεσσάρων τηλεχειριζόμενων μικρών ελικοπτέρων UAS τύπου Camcopter. Πρόκειται για τα Camcopter S100 της αυστριακής εταιρείας Siebel. Τα εν λόγω ελικόπτερα θα εξοπλίσουν τις 4 φρεγάτες MECO 200HN Mod 3. Το δεύτερο μίνι αλλά σημαντικό εξοπλιστικό πρόγραμμα των ενόπλων μας δυνάμεων είναι η αναβάθμιση των αεροχημάτων Sperver που διαθέτουμε. Πρόκειται να αναβαθμιστούν στο επίπεδο Sperver B. Το πρόγραμμα είναι συνολικού προϋπολογισμού 55 εκατομμυρίων ευρώ. Το εν λόγω πρόγραμμα περιλαμβάνει την αναβάθμιση των 14 αεροχημάτων που διαθέτει σήμερα ο ελληνικός στρατός. Πρόκειται για ριζική αναβάθμιση των μη επανδρωμένων αεροσκαφών με νέα μεγαλύτερη πτέρυγα και την επιπλέον προσθήκη δύο πτερυγίων Canard. Το τρίτο και σημαντικό εξοπλιστικό πρόγραμμα αφορά την αναβάθμιση 10 έως 12 αεροσκαφών TAF-6A NTA Texan 2 από τα 20 συνολικά που διαθέτουμε. Θα αναβαθμιστούν από την Ισραηλινή εταιρεία Elbit ώστε αυτά να μπορούν να αναχαιτίζουν εχθρικά αεροχήματα όπως τα τουρκικά TB2 Bayraktar. Μπορείτε να διαβάσετε περισσότερες λεπτομέρειες στο σύνδεσμο που έχουμε στην περιγραφή του βίντεο. Πρόκειται για προγράμματα εξαιρετικής σημασίας και ιδιαίτερα το τελευταίο το τονίζουμε που αφορά την αντιμετώπιση των τουρκικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών που παρόλο που πέφτουν πολύ εύκολα όπως έχει αποδειχθεί σε Συρία και Λιβύη έχουν δημιουργήσει πολλά προβλήματα στις νόμιμες δυνάμεις τόσο των δύο χωρών όσο και των αδελφών μας Αρμενίων του Αρτσάχ. Παρακολουθούμε στενά όλες τις εξελίξεις και σας ενημερώνουμε.